Καλημέρα λοιπόν από την όμορφη Ύδρα, την ηλιόλουστη και το διαφορετικό συνέδριο στο οποίο ακούγονται αλήθειες. Σημαντικό λοιπόν είναι να πούμε από τη δική μου πλευρά ότι το πλοίο θέλει σίδερο και καύσιμο. Η ναυτιλία όμως θέλει τον άνθρωπο. Και εδώ είμαστε λοιπόν να διαφοροποιηθούμε από το υπόλοιπο συνέδριο, δηλώνοντας ότι ο ανθρώπινος παράγοντας είναι αυτός ο οποίος επηρεάζει και τα αποτελέσματα και όλα αυτά που συζητήσαμε σήμερα. Είτε τα γεωπολιτικά, είτε τα κομμάτια της απανθρακοποίησης, είτε τα κομμάτια τα οικονομικά. Θέλω λοιπόν από τη πλευρά της PILINET, την οποία εκπροσωπώ ως πρόεδρος της, να σας πω ότι ερευνητικά έχει προκύψει το Universal Seafarers Core Skills των ναυτικών. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι πλέον γνωρίζουμε ερευνητικά ότι το Problem and Solving Analysis είναι το νούμερο 1 soft skills που χρειάζεται οποιοσδήποτε ναυτικός, ασχέτως ειδικότητας, ασχέτως τύπος πλοίου που ταξιδεύει, ασχέτως αξιώματος. Επίσης, το δεύτερο είναι το Organizations, το Communication Skills και το Integrity. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι φεύγει από τη μέση αυτό το περιβόητο να δούμε, να βρούμε το leadership, να κάνουμε, να δείξουμε, και βγαίνουν στην επιφάνεια δεξιότητες οι οποίες χρειάζεται και οι οποίες, το πιο σημαντικό ποιο είναι, αυτό που ακούσαμε και στο συνέδριο, θα πρέπει να ψάξουμε, να πρέπει να ερευνήσουμε τους ανθρώπους μας μέσα στο γραφείο και μέσα στα πλοία μας. Αυτή λοιπόν η διαφορετική προσέγγιση από τη μεριά την ανθρώπινη είναι αυτό το οποίο και θα καταθέσουμε σε αυτό το συνέδριο. Σας ευχαριστώ πολύ.